Γεια και καλώς ήρθες στο πιο εύκολο και σημερινό τρόπο να αλλάξεις τον κόσμο. Να ανταλλάξεις. Το πάρεδώσε.gr πετάει έξω χρηματοοικονομικά και λοιπά συμφέροντα και αφήνει τους ανθρώπους να ανταλλάξουν ελεύθερα. Επιτέλους, στο πάρεδώσε.gr δίνεις αυτό που μπορείς και παίρνεις αυτό που θέλεις. Παλιά ή νέα αντικείμενα, ακόμη και υπηρεσίες. Ελεύθερα, χωρίς μεσολαβητές, με ένα καθαρό και ανθρώπινο πάρεδώσε. Αντάλλαξε τα προϊόντα σου. Αντάλλαξε τις υπηρεσίες σου. Αντάλλαξε το χρόνο σου. Αντάλλαξε τη σαβούρα σου. Αντάλλαξε τα όλα. Τώρα δες πως δουλεύει. Είναι απλό. Μπες στο θέλω και γράψε αυτό που θέλεις να βρεις. Συμπλήρωσε λέξεις που περιγράφουν αυτό που ψάχνεις. Πάτα αναζήτηση και το πάρεδώσε.gr θα σου παρουσιάσει τα αποτελέσματα. Μόλις βρεις αυτό που ψάχνεις, μπορείς να κάνεις τρία πράγματα. Να κάνεις τη δική σου πρόταση ανταλλαγής, να επικοινωνήσεις με το χρήστη που το ανέβασε πατώντας επαφή ή να παζαρέψεις την τιμή που αναγράφεται πατώντας παζάρι. Σε καμία περίπτωση το πάρεδώσε.gr δεν θα μεσολαβήσει. Η επαφή είναι πλέον δική σου και τη δύναμη την έχεις όλη εσύ. Τώρα, εάν θέλεις να δώσεις εσύ κάτι για ανταλλαγή ή πώληση, πρέπει να γίνεις επίσημος χρήστης. Κάνε την εγγραφή σου στην περιοχή Δίνω. Τώρα είσαι πλέον επίσημο μέλος της κοινότητας και μπορείς να διατηρείς το δικό σου προφίλ με όλα όσα θέλεις να ανταλλάξεις, να δωρήσεις, να πουλήσεις ή να ανακυκλώσεις και ταυτόχρονα να αποθηκεύεις ό,τι έχεις βάλει στο μάτι για μελλοντικές ανταλλαγές. Για να τα κάνεις όλα αυτά, συμπλήρωσε την περιγραφή αυτού που δίνεις και ανέβασε φωτογραφίες που το περιγράφουν. Για να κάνεις πιο αποτελεσματική την καταχώρηση, ακολούθησε πιστά τις οδηγίες που σου δίνονται. Στο πάρεδώσε.gr μπορείς ακόμη να χαρίσεις κάτι που δεν χρειάζεσαι σε έναν ευγενή σκοπό ή να το προσφέρεις για ανακύκλωση. Γιατί να σου πιάνει χώρο ενώ μπορεί να κάνει καλό? Στείλε μας ένα email και θα φροντίσουμε εμείς γι' αυτό. Αυτό ήταν. Ξεκίνα την εξερεύνηση τώρα, γιατί το πάρεδώσε.gr σε κάνει κομμάτι ενός νέου κόσμου. Και δεν είναι μόνο αυτό. Το πιο σύγχρονο, εναλλακτικό ελληνικό site συναλλαγών είναι και ένας τρόπος να γνωριστείς με κόσμο, να ανταλλάξεις γνώμες και να καλλιεργήσεις την κοινωνική σου δικτύωση. Καλώς ήρθες και πάλι στο πάρεδώσε.gr, στο site που θα ανταλλάξει τον κόσμο.